κράτησες. Βγάλω λίγο στον κύκλο, ρε. Και να ετοιμάζεται η κατηγορία γυναίκες 20 ετών και άνω, 65 κοινών, και η Ανή της Απολιώνου Θεοδώρα, Μελική, Κολουζάκη και Ορία. Βγάλ' τον έξω, έτσι, κράτα τον. Κράτα τον. Εκεί κράτα τον. Ανακοινώθηκε άμεση 20 ετών και άνω, 66. Πρώτη θέση της Αμερικής Δήμων, δεύτερη θέση Μαντροπάλος. Χαλαρά. Τρίτη θέση Κωστόπουλος Σωτήριος, τέταρτη θέση Τόντος Κωνσταντίνου. Πάσαστε. Γύρω, μην κουράσαι, γύρω. Δες το. Δεν πειράζει, κράτα εκεί, δεν πειράζει, άστον, δεν πειράζει, πρόσεχε, μη σου πάρει χέρι. Μη σου πάρει πόδι, έλα. Μη σου πάρει πόδι, μη σου πάρει. Κράτα τον εσύ. Ρίξη κράτησες. Κράτα. 10. Γιαννούς κράτησες. 10. 5. Εντάξει, τελείωσε. Εντάξει, τελείωσε.